Στο σημερινό αγώνα 25 Οκτωβρίου του 2025, ο Ατρόμητος έκανε μεγάλη ανατροπή και νίκησε 3-1 τον Όφη στο Παγκρίτιο στάδιο, προκαλώντας την έντονη αποδοκιμασία των γηπεδούχων φιλάθλων. Αρχικά ο Όφη άνοιξε το σκορ στο 15ο λεπτό με τον Σαλσέδο, όμως λίγο αργότερα ο Ατρόμητος στο 34ο λεπτό απάντησε με γκολ από τον Γιουμπιτάνα. Στο δεύτερο μέρος, οι περιστεριώτες ολοκλήρωσαν την ανατροπή με γκολ του Καραμάνη στο 77ο λεπτό και του Οζέγκοβιτς στο 94ο. Η ομάδα του Βόκολου είχε συνολικά 3 γκολ που ακυρώθηκαν ως offside. Τελικό σκορ Όφη Ατρόμητος 1-3. Στο σημερινό αγώνα 25 Οκτωβρίου του 2025, ο Ατρόμητος έκανε μεγάλη ανατροπή και νίκησε 3-1 τον Όφη στο Παγκρίτιο στάδιο, προκαλώντας την έντονη αποδοκιμασία των γηπεδούχων φιλάθλων. Αρχικά ο Όφη άνοιξε το σκορ στο 15ο λεπτό με τον Σαλσέδο, όμως λίγο αργότερα ο Ατρόμητος στο 34ο λεπτό απάντησε με γκολ από τον Γιουμπιτάνα. Στο δεύτερο μέρος, οι περιστεριώτες ολοκλήρωσαν την ανατροπή με γκολ του Καραμάνη στο 77ο λεπτό και του Οζέγκοβιτς στο 94ο. Η ομάδα του Βόκολου είχε συνολικά 3 γκολ που ακυρώθηκαν ως offside. Τελικό σκορ Όφη Ατρόμητος 1-3.